Γεια σας! Είμαι η Ανδρονίκη και πάμε να δούμε μερικές δραστηριότητες μαζί, οι οποίες είναι εύκολες, γρήγορες, μπορούν να γίνουν με υλικά που έχουμε όλοι στο σπίτι μας και που σίγουρα θα περάσουμε καλά. Πάμε να δείξουμε ένα διαφορετικό τρόπο για να ζωγραφίσουμε στο σπίτι το καλοκαίρι, πιο δροσερό, πιο εναλλακτικό, χωρίς ξυλομιλιές, χωρίς μαρκαδόρους. Τα υλικά είναι υλικά που έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Πάμε να τα δείξουμε. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τέντερες, ξύλινικα ή γλωσσοπλήστρα και λίγο νεράκι και μία παγωθήκη. Τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε λίγο χρώμα και θα το ρίξουμε μέσα στις θήκες της παγωθήκης. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε λίγο νεράκι στην κάθε θήκη. Λοιπόν, έχουμε τα γλωσσοπλήστρα, τα οποία ιδανικά τα κόβουμε στη μέση, γιατί δεν θα χωράνε στην κατάψυξη. Οπότε τα βάζουμε σε κάθε θήκη, απλά τα τοποθετούμε. Αυτά θα στερεωθούν από μόνα του, δεν υπάρχει πρόβλημα. Άμα θέλουμε τα ανακατεύουμε και λίγο για να έρθει και να είναι πιο ομοιόμορφο το νεράκι, να πάρει το χρώμα, βάζουμε τα ξυλάκια μας μέσα, σαν μικρά παγωτίνια. Και οι παγωθήκες μας είναι έτοιμες. Θα τις βάλουμε στην κατάψυξη για το λιγότερο μία ώρα, μέχρι να παγώσουν και είμαστε έτοιμοι για τη δραστηριότητά μας. Τα παγάκια μας είναι έτοιμα, τα βγάλαμε από την κατάψυξη και είναι έτοιμα για ζωγραφική. Έτοιμα να πάρετε ένα χαρτί και να δημιουργήσετε. Ας κάνουμε μια καρδούλα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Μείνετε συντονισμένοι για να δείτε και άλλες τέτοιες δραστηριότητες, τις οποίες μπορείτε να κάνετε στο σπίτι σας εύκολα και με απλά υλικά που είδατε ότι όλοι έχουμε. Καλή συνέχεια!